Οπ. Έφυγε της μάγισσας το καπέλο. Αφορμή για να μαζευτούμε απόψε εδώ στον Ιαννό είναι το βιβλίο της Αργυρός Κοκορέλη «Παιχνίδια με πριγκίπισσες». Όπως βλέπετε, εδώ ο χώρος είναι γεμάτος από πρίγκιπες, βατραχάκια, μάγισσες. Εγώ είμαι ο Κύκνος που μεταμορφώθηκε σε γουρούνι, αλλά αυτό το παραμύθι δεν το έχετε μάθει ακόμη. Μαζί με την κυρία Αργυρό Κοκορέλη είναι η συγγραφής Φίλιππος Μανδυλαράς και Χαρά Γιανακοπούλου. Εκεί. Αλλά έχουμε και, όπως βλέπετε, ζωντανή μουσική. Με τον Βασίλη Τζαβάρα στο πιάνο. Τον Φίλιππο Μαρινέλη. Τον Μελέτη Πόγκα. Και της σο να μα ή μα να σο ή να σο μα ή μα σο να ή διάφορα. Μου λένε ένα μυστικό μισό. Μάθημα πρώτον. Ο Βασίλης είναι αυτός που έχει γράψει και τη μουσική στο CD. Λοιπόν, το βιβλίο και το CD θα τα βρείτε εδώ, ακριβώς. Ακριβώς εδώ. Λοιπόν, σε αυτό το παραμύθι, το οποίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ελληνικά Γράμματα, απομυθοποιεί, λέει, η Αργυρό Κοκορέλη τις πεντάμορφες των παραμυθιών. Η Χιονάτη, η Σταχτοπούτα, η Χρυσομαλούσα, περιμένουν τον πρίγκιπα να τις ξυπνήσει. Αλλά αυτός τελικά τι κάνει, τις ερωτεύεται όλες. Κι εγώ στη θέση του αυτό θα έκανα. Εκείνες, λέει, απαιτούν να τις παντρευτεί. Αλλά ο μόνος τρόπος για να γλιτώσει... Άκου να γλιτώσει, γιατί να γλιτώσει, δεν κατάλαβα. Είναι να μεταμορφωθεί σε βάτραχο. Α, τώρα που το θυμήθηκα. Εδώ στην Κοραή είναι μια γελάδα από αυτές τις διάφορες που κυκλοφορούν τελευταία στην Αθήνα. Το είδες? Λοιπόν, αυτή η αγελάδα είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Ο πρίγκιπας που έγινε βάτραχος. Αλλά είναι και κάτι άνθρωποι από μια μακρινή χώρα. Δεν ξέρω αν την ξέρετε, τη Βαρβαρία, την ξέρετε αυτή τη χώρα. Που τι κάναν, πήγαν και πήραν, είχε ένα πάρα πολύ όμορφο στέμα η αγελάδα αυτή. Της το κλέψαν. Πιο κάτω εδώ μια άλλη είχε κάτι ωραία μαχαιροπύρουνα. Δεν τα έχει πια πάνω της. Στο Κολωνάκι αφαιρέσαν κάτι σμαράγδια από μια άλλη αγελάδα. Εντάξει, δεν καταλαβαίνουν αυτοί ότι και τις αγελάδες πληγώνουν και τραυματίζουν και τις ματιές όλων αυτών που θέλουν να απολαύσουν τις ωραίες αυτές αγελάδες. Λοιπόν, τελικά, κύριε Μανδυλαρά, τι θα γίνει, θα βρει την αγαπημένη αυτός ο πρίγκιπας? Σας δώσω το μικρόφωνο για να μας πείτε.
κρυστάλλινο παλάτι ζούσε πρίγκιπας τρανός. Είχε πλούτη, είχε δόξα, όμως ήταν μοναχός. Όλη μέρα αναστενάζει, γράφει ποίηματα, φωνάζει. Φέρτε μου τη γαλανό, πρέπει δείξω στο κενό. Απ' τα πέρατα του κόσμου ήρθαν κόρες ζηλευτές. Είχαν πλούτη και ομορφάδα, μα δεν ήταν γαλανές. Πάρτε τις από μπροστά μου. Ουρλιάζει εκείνος σαν τρελός. Δεν τις θέλω, δεν μου κάνουν. Θα μου έρθει εμετός. Τρέχουν όλοι στο βασίλειο. Ψάχνουν με φεγγάρι κύλιο. Μήπως βρουν τη γαλανό. Πάνω σε κανένα βουνό. Τότε ένας αυλικός που ήταν προσεκτικός είδε μέσα σε λιμνούλα μια θλιμμένη βατραχούλα. Φόραγε γαλάζιο στέμα, είχε και γαλάζιο δέρμα, μάτια σαν τον ουρανό και τη λέγαν γαλανό. Δίνει μια και τη γραπώνει, σε χρυσό κουτί τη χώνει και στο γιο του βασιλιά την προσφέρει με χαρά. Το κουτί αυτό σαρπάζει, χίλια χρώματα αλλάζει. Εσύ είσαι γαλανό μου, που ερχόσουν στον ήρω μου. Σκούζει η βατραχή να κλαίει και με δάκρυα του λέει, πώς με θέλεις έτσι που είμαι, παντρεμένη πώς θα ζούμε. Μη σε νοιάζει γαλανό μου, πρίγκιπεσσα μου ωραία, βάτραχος κι εγώ θα γίνω και θα ζήσουμε. Μια φορά και ένα καιρό που λέτε, σε ένα παλάτι μακρινό, αλλά μπορείτε κοντινό, ζούσα εγώ, ο πρίγκιπας γαλανός. Ζούσα εγώ με τον πατέρα μου και με το σκύλο μου, τον Αζόρ, το οποίο πρέπει να χειροκροτήσετε, παρακαλώ. Εγώ που λέτε ήμουνα απελπισμένος, ερωτευμένος, απελπισμένα ερωτευμένος. Ερωτευμένος, απελπισμένα, με την γαλανό. Την ήξερα, όχι. Την είχα δει, όχι. Τη γνώριζα, όχι. Ήξερα αν είναι όμορφη, αν είναι άσχημη, αν είναι ψηλή, αν είναι κοντή. Όχι, δεν ήξερα τίποτα. Ήμουνα ερωτευμένος με τη γαλανό. Όποια πριγκίπισσα και να μου έδειχνε ο βασιλιάς, ο πατέρας μου, όποια πριγκίπισσα και να μου έφερνε στο παλάτι για υποψήφια ανήθη, εγώ όχι θέλω τη γαλανό, καμία άλλη. Ήταν η επιτάς, γαλανό. Έτσι περνούσα τις μέρες μου. Ακριβώς πώς περνούσα τις μέρες μου. Καθόμουν στο γραφείο μου
Έγραφα και αναστέναζα. Έγραφα και αναστέναζα. Άλλη μια στίχους. Περνούσαν οι εποχές. Περνούσαν τα καλοκαίρια, περνούσαν ο χειμώνας, περνούσαν η άνοιξη. Έγραφα. Πήραν το μυαλό μου, δεν τα έχω δει στο ξύπνιο μου, μονάχα στο όνειρό μου. Τόσο όμορφη είναι. Αφού σε κόρη γαλάνη, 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 γαλάζω πουπουλένια, πουπουλέ, πουπουλέ, πριγκίπισσα μου λιγερή, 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 με δάξω γαλαζένια, γαλαζένια. Τρεις μήνες σημαίνει στίχος, δεν έχω κλείσει μάτι. Πάει κάτι, παιδάκι. Υπογυρίζω σαν τρελός και κλαίω στο κρεβάτι. Μισός θα μείνεις. Αφού σε κόρη γαλανή, γαλάζω πουπουλένια, πουπουλέ, πουπουλέ, πριγκίπισσα μου λιγερή, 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 με δάξω γαλαζένια, γαλαζένια. Πού σε κόρη? Πού σε κόρη? Καλέ, πού είσαι πια? Δεν ακούς που σε φωνάζουμε. Πού σε κόρη? Κόρη. Πού σε κόρη? Σε κόρη γαλανή, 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 γαλάζω πουπουλένια, πουπουλέ, πουπουλέ, πριγκίπισσα μου λιγερή, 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 μετάξω γαλαζένια, γαλαζένια. Σκέφτηκα. Δεν πάει άλλο. Πρέπει να βρω τη Γαλανό. Αποφάσισα λοιπόν να βγω στους δρόμους. Βέβαια, δρόμοι δεν υπάρχουν. Υπάρχουν δάση, απειλητικά, γεμάτα λύκους, γεμάτα αρκούδες. Αλλά εγώ αισθάνομαι πολύ δυνατός. Αισθάνομαι ότι μπορώ να φτάσω εκεί που ζει η Γαλανό, αν υπάρχει Γαλανό. Παίρνουμε λοιπόν το σκύλο μου, τον Αζόρ. Αζόρ, έλα. Αζόρ. Έλα. Αζόρ. Έλα. Πάμε στο δάσος. Πάμε. Και ξεκινάω λοιπόν. Σιγά. Προχωράω μέσα στο δάσος πια. Στο δάσος. Αζόρ. Μυρίζεις κανένα κίνδυνο. Για μύρισε λίγο. Μυρίζει κανένας λύκος τίποτα? Όχι, πάμε. Προχωράμε. Σκοτεινιάζει το δάσος. Δεν σκοτεινιάζει το δάσος, γίνεται πιο σκοτεινό. Προχωράμε στο δάσος.
Ας δω, μυρίζει τίποτα. Καμιά αρκούδα, κανένα λύκο. Δεν κινδυνεύουμε. Σίγουρα. Προχωράμε. Προχωράμε στο δάσος. Προχωράμε. Και εκεί που προχωράμε στο δάσος και φτάμε σε ένα ξέφωτο επιτέλους, γιατί εγώ χαρίζω να φοβάμαι, αλλά Αζόρ... Αζόρ φοβάσαι. Ευτυχώς έχω τον Αζόρ που είναι ατρόμητος. Και εκεί λοιπόν προχωράω.